Ξεκίνησε, δεν είναι κάνει κάποια χαρτιά, ωραία. Από εκεί και πέρα, το θέμα είναι ότι είχε δημιουργό και ήταν ένας φίλος γνωστός του άτομου. Ο αδερφός μου σου είπε, θα σας βοηθήσω εγώ. Για να μην πληρώνεις. Ήταν μαζί στην Ελλάδα και ξεκίνησε τον αδερφό του και όλο τον αδερφό του για την ελληνική και θα βοηθήσω εγώ. Ωραία. Εντάξει, και ξεκίνησε. Και όντως θα βοηθήσω εγώ, δεν έκανα κάποιο προσφέρειες. Άρχισε αυτός ο παιδί μετά να το βλέπει διαφορετικά. Κατάλαβες. Άρα η βοήθεια ήταν μάλλον. Πώς τις βλέπα, γιατί ήταν ένα σε βοηθήσει και το ζητάζω να το βγάλω πάνω. Ωραία. Και τώρα έχουμε τα σκηνικά αυτά και επειδή αυτές σου κατάλαβε μάλλον και οι άλλοι. Εντάξει, κατάλαβε και δεν είναι αυτό. Δεν είναι βαρύ.
αγώνα εγώ τον Μηχανάκη, ήρθε αστυνομικός. Τον έφερε εκεί στην αστυνομία. Τον πήγάει. Κατέβασε το τελικό του άλλο. Είναι τα χαρτιά. Κάναμε αγώνα να τη δίνουμε 5 και 6 με το κάμα και μας λέει τώρα αυτή τη σεζόν. Κάμα το σπίτι του σταθμού.
Διάρρεσε το 13
πάει με την παρηγόρηση, σας περιμένω απέναντι από το δικαστικό μέγαρο στο καρτέλ να συνέβη.
δεν